Στις 18 Απριλίου και με καθολικές διαδικασίες έχουν προγραμματιστεί οι εκλογές στην ΟΝΕΔ. Μέσα στα πλαίσια αυτά πραγματοποιούνται προσυνεδριακές εκδηλώσεις και αρκερεσίες των τοπικών οργάνων. Ο πρόεδρος της ΟΝΕΔ Κορινθίας, Βασίλης Μπαλάφας, σημειώνει ότι δεν θα θέσει εκ νέου υποψηφιότητα. Προς την ολοκλήρωσή της οδεύει η θητεία του Προεδρείου της Νομαρχιακής Επιτροπής ΟΝΕΔ Κορινθίας, με τις εκλογές να έχουν καθοριστεί στις 18 Απριλίου. Πλέον βρισκόμαστε σχεδόν στην ολοκλήρωση της θητείας αυτής της τρέχουσας Νομαρχιακής Επιτροπής της ΟΝΕΔ Κορινθίας. Είναι αλήθεια ότι κατά αυτή τη διάρκεια του χρόνου κάναμε αρκετά πράγματα, αρκετές εκδηλώσεις, παρεμβάσεις και προτάσεις. Αυτή την περίοδο, όπως γνωρίζετε, βρισκόμαστε σε μια προεκλογική περίοδο για την ΟΝΕΔ πανελλαδικά, καθότι έχει οριστεί ότι στις 18 Απριλίου θα έχουμε την εκλογή του νέου Προέδρου της ΟΝΕΔ, η οποία κατόπιν αποφάσεως της Κεντρικής Επιτροπής και της αλλαγής του καταστατικού που θα γίνει στο έκτακτο συνέδριο της ΟΝΕΔ στις 14 Μαρτίου, θα γίνει με καθολική ψήφο των μελών σε ολόκληρη την Ελλάδα. Για το λόγο αυτό πραγματοποιούνται αυτή την περίοδο προσυνεδριακές εκδηλώσεις. Για το λόγο αυτό λοιπόν έχουν προαποφασιστεί να γίνουν διάφορες προσυνεδριακές εκδηλώσεις, οι οποίες έχουν ξεκινήσει ήδη από το προηγούμενο Σαββατοκύριακο στα Ιωάννινα, και το ερχόμενο Σαββατοκύριακο θα υπάρχουν προσυνεδριακές διαδικασίες στη Θεσσαλονίκη και την Καβάλα. Σε τοπικό επίπεδο οι εξελίξεις παρακολουθούνται πολύ στενά. Σε επίπεδο τοπικό η ΟΝΕΔ Κορινθίας παρακολουθεί πολύ στενά τις εξελίξεις, συνεδριάζουμε συχνά. Άλλωστε θα έχετε διαπιστώσει ότι συνεδριάζουμε τουλάχιστον μία φορά το μήνα, συζητάμε όλα αυτά τα θέματα και πολύ σύντομα θα έρθει η συζήτηση και για το θέμα αυτό, έτσι ώστε να μπορέσουμε να οργανώσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο τη διαδικασία των εκλογών. Μέσα σε αυτές τις διαδικασίες προβλέπονται και οι αρχαιρεσίες των τοπικών οργάνων. Φυσικά εννοείται ότι μέσα σε αυτές τις διαδικασίες προβλέπονται και αρχαιρεσίες στα τοπικά όργανα της ΟΝΕΔ. Και όταν λέμε τοπικά όργανα της ΟΝΕΔ, μιλάμε για τις διοικούσες επιτροπές των τοπικών γραφείων της ΟΝΕΔ σε ολόκληρη την Κορινθία, και για τις αρχαιρεσίες, έτσι ώστε να εκλεγεί νέα Νομαρχική Επιτροπή και νέος πρόεδρος της Νομαρχικής Επιτροπής της ΟΝΕΔ Κορινθίας. Παρά το φορτωμένο πρόγραμμα, δεν μένουν πίσω τρέχοντα θέματα και πραγματοποίηση εκδηλώσεων. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι έχουμε πολλά πράγματα μπροστά μας να κάνουμε, αλλά ποτέ δεν ξεχνάμε και τα θέματα που τρέχουν στην χώρα σε πολιτικό επίπεδο, σε επίπεδο προσκυνείου, αλλά και διάφορες εκδηλώσεις που κάναμε. Ήδη την προηγούμενη εβδομάδα διοργανώσαμε μια επίσκεψη στο νέο Μουσείο της Ακρόπολης, η οποία ήταν πραγματικά πολύ επικοδομητική και εντυπωσιακή, ενώ μόλις εχθές ολοκληρώθηκε και η εκδήλωση που έκανε η Δάπνη του Φωκού Κορίνθου, που ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα, με θέμα τη συνθήκη της Λισαβόνας και με ομιλητές τον κύριο Αβραμόπουλο και τον κύριο Γιάννη. Κρίσιμο θεωρείται το να πιστεί ο κόσμος να ασχοληθεί με την πολιτική. Μέσα σε αυτά τα πλαίσια γίνεται η κίνηση της ΟΝΕΔ για καθολική εκλογική διαδικασία από τα μέλη. Το κρίσιμο σημείο αυτή τη στιγμή στα πολιτικά κόμματα, οι οποίοι είναι ζωντανοί οργανισμοί και αποτελούν τους πυλώνες της δημοκρατίας, το ζητούμενο το μεγάλο είναι να έρθει κόσμος να ασχοληθεί με αυτά, και κυρίως νέοι άνθρωποι. Κατά τη δική μου τη γνώμη, τα κόμματα πρέπει να είναι προσανατολισμένα στο να πείσουν επιτέλους τους νέους ανθρώπους να ασχοληθούν με την πολιτική και να τους δώσουν τις ευκαιρίες να ξεδιπλώσουν τις ικανότητές τους και τις ιδέες τους. Αυτό νομίζω ότι γίνεται, και εμείς θα πρέπει να σας πω ότι είναι μια πολύ μεγάλη πρωτοπορία αυτή στην οποία προβαίνει η ΟΝΕΔ πανελλαδικά, διότι θα γίνει και η πρώτη πολιτική νεολαία, η πρώτη οργάνωση νέων, η οποία θα κάνει εκλογές με καθολική ψήφο των μελών. Άρα λοιπόν μιλάμε για ένα πολύ σοβαρό εγχείρημα, δύσκολο εγχείρημα θα έλεγα, αλλά πολύ ενδιαφέρον και με κύριο προσανατολισμό το να έρθουν οι νέοι άνθρωποι στις οργανώσεις, να καταθέσουν τις απόψεις τους και να διαμορφώσουν πολιτικό λόγο και προτάσεις, οι οποίες θα είναι χρήσιμες για όλη την κοινωνία και όχι μόνο για τα παιδιά της ΟΝΕΔ. Όσο για το αν ο Βασίλης Μπαλάφας θα επιχειρήσει να ανανεώσει τη θητεία του, αυτός απαντά ότι το έργο του στην ΟΝΕΔ έχει τελειώσει. Δεν έχουμε στην ΟΝΕΔ κάποιο είδος κληρονομικής δημοκρατίας. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να μιλάμε για διαδοχή κατά τους όρους στους οποίους έτσι η λέξη συνήθως περιγράφει άλλα πράγματα. Έχουμε δημοκρατικές διαδικασίες, θα έρθουν εκλογές. Εγώ έχω ξεκαθαρίσει εδώ και πάρα πολύ καιρό και μπορώ να σας πω και από την αρχή της θητείας μου ότι δεν θα είμαι ξανά υποψήφιος για την ΟΝΕΔ Κορινθίας, όχι μόνο διότι και ηλικιακά πλέον βρίσκομαι στα όρια του εύρους που προβλέπει η οργάνωση, αλλά και κυρίως γιατί θεωρώ ότι οι θητείες έχουν την αξία τους και θεωρώ ότι στη θητεία που μου δόθηκε μπόρεσα να κάνω αρκετά από αυτά που ήθελα.